τον άντρα Μούσα, τον πολύτροπο τραγούδα μου, που πλήθος διάδειχε τόπους, αφού πάτησε της Τρίας στο κάστρο το Άγιο. Και πολιτείες πολλές εγνώρισε, πολλών βουλές ανθρώπων, και αρρύθμιτα τυράννια ετράβηξε στα πέλαγα η καρδιά του. Για να σωθεί και αυτός, παλεύοντας και πίσω τους συντρόφους να φέρει. Κι όμως δεν τους γλίτωσε και στοποθούσε τόσο. Τι από τις ίδιες τους εχάθηκαν τις ανομιές εκείνοι, οι ανέμιαροι, που του ουρανόδρομου τα βόδια έφαγαν ήλιο. Κι αυτός τη μέρα τους αρνίστηκε του γυρίσμου. Για τούτα και μάζια λέγε, κάπου αρχίζοντας κόρη θεϊκιά του βία.